Ο άνθρωπος λάρισε του αθλητισμού, εξαίρετο το μυαλό, γιατρός. Κοιτάξτε επιδεξιότητα, παιδιά. Γεια σας, τώρα με έχει πετύχει στο πιο δύσκολο σημείο. Πάρε τον χρόνο σου, άσε περιγράφω εγώ. Τέτοια ζωντανή σύνδεση δεν έχει ξαναγίνει. Ο άνθρωπος που θα μας ξεναγήσει αναρριχείται. Βλέπετε με τη ζώνη. Ωραία, λοιπόν, νομίζω. Γεια σας εδώ. Πρόσεχε το άλλο το μητερό. Τι κάνεις, ρε παιδάκι μου. Γεια σου, ρε φίλε. Βρισκόμαστε τώρα στην Κάλυμνο για το αναρριχτικό φεστιβάλ της Καλύμνου και είμαστε στο πεδίο Γκράντε Γκρότα. Είναι από τα πιο μεγάλα και εντυπωσιακά πεδία της Καλύμνου. Είμαι λίγο λαχανιασμένος έτσι όπως έχω έρθει, αλλά σιγά σιγά θα το βρω. Δικαιολογημένα, ρε φίλε. Δικαιολογημένα. Η αγωνιστική αναρρίχηση δεν είναι ακριβώς αυτό που κάνουμε εδώ πέρα στα βράχια. Εδώ πέρα στα βράχια κάνουμε μόνο... Είναι προπόνηση και είναι και χόμπι. Παρ' όλα αυτά το βασικό τμήμα της αναρρίχησης είναι η αναρρίχηση σε πίστα, δηλαδή σε τεχνητό βράχο που είναι και ολυμπιακό άθλημα. Το οποίο εκεί πέρα